τον λόγο θα πάρει ο κύριος Μπόργκ από το Συμβούλιο και για την Επιτροπή τον λόγο θα τον πάρει ο Επίτροπος Ντομπρόφσκης. Και μετά θα περάσουμε στους εκπροσώπους των πολιτικών ομάδων. Τις πολιτικές ομάδες θα ακολουθήσουν οι μεμονωμένοι βουλευτές. Κύριε Μπόργκ, έχετε το λόγο. Thank you, Mr. President. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητά μέλη, γνωρίζετε ίσως την κατάσταση των πραγμάτων και είδατε και ότι είναι διαθέσιμο στον φάκελο σας. Νομίζω ότι τα θεσμικά όργανα, αυτός είναι ο ρόλος τους, σε σχέση με το ESM και την Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, συνεργάζονται με τις αρχές της χώρας, παρακολουθούν την πρόοδο της εφαρμογής των αποφάσεων. Το Eurogroup ενημερώνεται τακτικά για την κατάσταση, την πορεία θα έλεγα, του προγράμματος προσαρμογής και αν χρειαστεί παρέχει θα έλεγα την πολιτική καθοδήγηση. Και το θέμα της πορείας της δεύτερης αξιολόγησης στις 20 Φεβρουαρίου θα συζητηθεί στο Eurogroup. Αλλά το Συμβούλιο δεν παρεμβαίνει στα ίδια τα προγράμματα προσαρμογής, δεν έχει συζητήσει το συγκεκριμένο θέμα στη συνάντησή του τον Ιανουάριο, αλλά ούτε και νωρίτερα. Και είναι σαφές ότι ο Αντιπρόεδρος κύριος Ντομπρόφσκης είναι πολύ πιο ενήμερος και θα σας δώσει περισσότερες πληροφορίες γύρω από το συγκεκριμένο θέμα. Θα σας ενημερώσει λοιπόν ο κύριος ο Αντιπρόεδρος Ντομπρόφσκης. Ευχαριστώ. Dziękuję bardzo za wystąpienie w imieniu Rady. Bardzo proszę. Σας ευχαριστώ. Και τώρα θα δώσω το λόγο στον Αντιπρόεδρο Ντομπρόφσκης. Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμη Προεδρία της Μάλτας, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, περίπου στο ίμιση του προγράμματος του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, η Ελλάδα βρίσκεται σε μια κρίσιμη καμπή σε όλους τους τομείς της οικονομίας. Έχουν γίνει μείζονες δημοσιονομικές προσπάθειες στο πλαίσιο του προγράμματος. Έχει δημιουργηθεί η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων και έχει τεθεί σε λειτουργία το νέο Ταμείο Ιδιωτικοποιήσεων και αυτά είναι δύο από τα επιτεύγματα στο πλαίσιο του προγράμματος. Υπάρχουν θετικοί οικονομικοί δείκτες. Στο δεύτερο ήμιση του 2016 η ανάπτυξη έχει επανέλθει και συνεχίζει να αυξάνει ταχύτητα. Αναμένεται η ισχυρότερη ανάπτυξη κατά 2,7% το 2017, υποθέτοντας βεβαίως ότι το πρόγραμμα παραμένει σε σωστή πορεία. Δημοσιεύθηκαν οι προβλέψεις της Επιτροπής εχθές και αποτυπώνουν αυτή την ισχυρή οικονομική ανάπτυξη. Μειώνεται η απασχόληση παρότι τα στοιχεία, μειώνεται η ανεργία, συγγνώμη, παρότι συνεχίζουν να είναι υψηλά τα στοιχεία ανεργίας. Όσον αφορά τις δημοσιονομικές εξελίξεις το 2016, φέρεται ότι θα ξεπεράσει το στόχο διαφορετικού πρωτογενούς πλεονάσματος σύμφωνα με το πρόγραμμα του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθεροποίησης και θα καλύψει και το στόχο για το 2017 1,75% του ΑΕΠ. Αυτό δείχνει ότι έχει επιτευχθεί σημαντική πρόοδος. Η ολοκλήρωση της δεύτερης αξιολόγησης βρίσκεται σε κρίσιμο στάδιο και πρέπει να προχωρήσει χωρίς καθυστέρηση, ούτως ώστε να τονιστεί η πρόοδος την οποία διαπιστώσαμε τους τελευταίους 18 μήνες.
θα πρέπει να καταλήξουμε σε συμφωνία μεταξύ των υπηρεσιών, εφόσον όλες οι πλευρές συνεχίζουν να πληρούν τις υποχρεώσεις τους. Η υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων συνεχίζονται και πολλές από τις δράσεις που απαιτούνται για την ολοκλήρωση της δεύτερης αξιολόγησης είναι κοντά στην ολοκλήρωσή τους. Οι ελληνικές αρχές έχουν ψηφίσει τον Νοέμβριο και Δεκέμβριο αρκετούς νόμους στην Ελληνική Βουλή. Οι τεχνικές εργασίες για την ολοκλήρωση των υπολοιπόμενων στοιχείων συνεχίζεται. Ταυτόχρονα, δεν θα πρέπει να επαναπαυθούμε. Όπως γνωρίζουμε, η υλοποίηση ήταν η αχίλλειος πτέρνα των ελληνικών προγραμμάτων. Οι αρχές θα πρέπει να δουλέψουν σκληρά για τα μέτρα τα οποία θα πρέπει να υλοποιηθούν για τη δεύτερη αξιολόγηση και να μην υπαναχωρήσουν σε δύσκολα πολιτικά θέματα. Θα πρέπει οι ελληνικές αρχές να ενισχύσουν την υλοποίηση του προγράμματος, ιδιαίτερα στα θέματα της ιδιωτικοποίησης και της ενέργειας. Η καλή διακυβέρνηση είναι ένα σημείο κλειδί για να εξασφαλιστεί η αποτελεσματική λειτουργία του κράτους. Υπάρχει συνέπεια εκ μέρους των αρχών στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας και έχει επιτευχθεί πρόοδος από τη συμφωνία του Αυγούστου του 2015. Τονίζω ότι οι ελληνικές αρχές από την αρχή του προγράμματος έχουν εφαρμόσει περίπου 200 μέτρα και αρκετά μέτρα τα οποία καταγράφονται και πρέπει να αναγνωρίζονται στο πλαίσιο της ολοκλήρωσης των μεταρρυθμίσεων. Τεχνική υποστήριξη έχει δοθεί στο σχεδιασμό και την υλοποίηση πολλών μεταρρυθμίσεων, παραδείγματος χάρη στη δημόσια διοίκηση, ανανεώσιμες ενέργειες, ιδιωτικοποιήσεις, ανεξάρτητη αρχή εσόδων και σε άλλους τομείς. Και υπήρξε επικοδομητική συνεργασία με τις ελληνικές αρχές. Είναι κέρια σημασίας όλοι οι εταίροι να τηρούν τις υποχρεώσεις τους, ούτως ώστε να μπορέσουμε το συντομότερο δυνατόν να φτάσουμε στο στόχο μας. Αυτή τη στιγμή δεν θα πρέπει να θέσουμε σε κίνδυνο τα θετικά μηνύματα της οικονομίας, αλλά θα πρέπει να τονίσουμε την εμπιστοσύνη, ούτως ώστε η απασχόληση και η θέση εργασίας και η ανάπτυξη να επανέλθουν στην Ελλάδα. Υπάρχουν οι απαιτήσεις του προγράμματος που θα επιτρέψουν και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να επανέλθει στο πρόγραμμα και θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε επικοδομητικά, ζητώντας και από τους εταίρους μας να κάνουν το ίδιο. Τέλος, σημειώνω ότι στις 23 Ιανουαρίου ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας ενέκρινε τα μέτρα τα οποία είχαν περάσει το Δεκέμβριο από το Eurogroup. Τα μέτρα αυτά θα διασφαλίσουν την χρηματοδότηση στο πλαίσιο της ορίμανσης του χρέους. Ως τμήμα ευρύτερου πακέτου που είχε συμφωνηθεί το Δεκέμβριο του 2016, που θα συνεχίσει να τρέχει παράλληλα με την συμφωνία. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, τέλος, θα συνεχίσει να εργάζεται επικοδομητικά, ούτως ώστε να ολοκληρωθεί η δεύτερη αξιολόγηση το συντομότερο δυνατόν και ούτως ώστε να καταλήξουμε σε μια ισορροπημένη συμφωνία. Είναι σημαντικό όμως όλοι οι εμπλεκόμενοι να δείξουν πολιτική βούληση. Θα πρέπει να παραμείνει το πρόγραμμα στη σωστή ταχύτητα, ούτως ώστε η Ελλάδα να μπορέσει να επανέλθει σε βιώσιμη ανάπτυξη και δημιουργία θέσεων απασχόλησης. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και προσβλέπω στη σημερινή συζήτηση.